Έχω χωρίσει με τον Δημήτρη. Σχόλια με τον Δημήτρη. Ναι, πριν κάνα μήνα. Αυτό είναι η τέταρτη εβδομάδα healing. Πώς θα πω μετά. Όπως νομίζω έχετε καταλάβει, στις 27 Σεπτεμβρίου χώρισα και αποφάσισα να σβήνω ένα κεράκι κάθε εβδομάδα για κάθε μήνα που ήμασταν μαζί. Κατάλαβες τι λέω? Ότι για να ξεπεράσεις τον άλλον όπως πρέπει για κάθε μήνα που ήσασταν μαζί να κάνεις μια εβδομάδα healing. Ήμασταν μαζί για 1,5 χρόνο ακριβώς, άρα αυτό είναι 18 μήνες. Οπότε, για τις επόμενες 18 εβδομάδες θα σβήνω ένα κεράκι μέχρι να σβήσω 18 κεράκια. Που μέχρι τότε, ας πούμε, δεν σημαίνει ότι θα είμαι τέλεια, αλλά σημαίνει ότι θα είμαι σε έναν καλό δρόμο. Τι συνέβη? Διάφορα. Λέγε ρε. Δεν είμαι τώρα σε φάση να σου πω, δεν έχει γίνει κάτι, γενικά απλά. Distance. Ο τωρινός μου αυτός, με τον εαυτό μου πριν 6 μήνες, θα είχαν μια ιδιαίτερη συζήτηση, ας πούμε. Άμα ήταν στο ίδιο δωμάτιο τώρα. Πώς θα το πω, δεν έχω σταματήσει να τον αγαπάω ή να είμαι ερωτευμένη μαζί του ή αυτό το ίδιο σε μένα. Οπότε αυτό είναι το δύσκολο κομμάτι. Δηλαδή, ναι, από τη μία συναισθηματικά, όντως έχω φτάσει πολλές φορές σε σημείο που δεν αντέχω άλλο, ξέρω εγώ. Αλλά είναι δύσκολο, ρε φίλε, να πεις ότι θα πάρω αυτή την απόφαση, αλλά παράλληλα νιώθω αυτά τα πράγματα για τον άλλον όμως. Ρε φίλε, εντάξει. Λολ. Ναι, εντάξει. Έχει περάσει καιρός, ας πούμε, από τότε που έχω χωρίσει. Οπότε είμαι κι εγώ σε ένα στάδιο άλλο. Είμαι σε ένα στάδιο πιο. Οκ, έχουμε κάνει ένα move on, ας πούμε, να το πω έτσι. Εντάξει, σίγουρα μπορεί και άλλα πράγματα να χρειάζονται, αλλά το τυπικό το move on, ας πούμε, έχει συμβεί. Ενώ είναι να είσαστε καλά και οι δύο. Δηλαδή, βασικό αυτό που είπες, να είσαι καλά με τον εαυτό σου πρώτα απ' όλα. Να μπορείς να διαχειρίζεσαι τον εαυτό σου. Και για να μπορείς να διαχειρίζεσαι και το μαζί με τον άλλο. Επειδή μου είπες αυτό ότι και αυτός και εσύ, επειδή μου όταν έγινε η κουβέντα, αυτό που μου είπες ότι ένιωσα ηρεμία εκείνη την ώρα. Που σημαίνει ότι είχες ένα βάρος. Έτσι όπως μου το λες, το θετικό είναι ότι αρχικά δεν ακύρωσες τον άλλον άνθρωπο, ούτε αυτός εσένα. Συζητήσατε και είπατε παιδιά, 1, 2, 3, οκ, δεν. Απ' την άλλη, καταλαβαίνεις ότι αυτό που είπες, ρε παιδί μου, ότι ξέρεις τι, ναι, μεν ήταν και 5-10 καλά, αλλά νιώθω ότι και 2-3 το έχω φτιάξει. Η αλήθεια είναι ότι όλο αυτό που έχει συμβεί δεν θα άλλαζα τίποτα. Γιατί μ' αρέσει το σημείο που βρίσκομαι τώρα και όλη η εξέλιξη που έχω κάνει και όλα αυτά που έχω καταλάβει, ας πούμε, και για τον εαυτό μου και γενικά. Μ' αρέσει έτσι που έχω αποφέρει λίγο. Ναι, δεν θα άλλαζα τίποτα, ούτε με στη σχέση, ούτε στο χωρισμό, ούτε τίποτα. Ό,τι έπρεπε να γίνει έγινε. Ωραία, εγώ αυτό έχω να πω. Έχω αυτό εδώ πέρα το βιβλιαράκι, στο οποίο αποφάσισα μέσα να το έχω τύπου breakup journal. Εντάξει, κοιτάξτε εδώ. Πάμε καλά. Έχει γεμίσει, έχει εδώ μέσα πράγματα αναμνηστικά, ξέρω εγώ, γράμματα που έχω κάτσει και έχω γράψει, ό,τι να είναι έχει. Rage, έχει όλα τα στάδια του πένθους εδώ μέσα. Όλα τα στάδια. Ξανά και ξανά και ξανά. Ναι. Η πρώτη εβδομάδα ήταν ένα delusion γενικά. Δεν το είχα συνειδητοποιήσει, δεν είχα καταλάβει τι συνέβαινε, δεν είχα καταλάβει λίγο. Δηλαδή, έλεγα πράγματα, έλεγα ναι, χωρίσαμε, ξέρω, και μου φάση. Δεν το καταλάβαινα ο εγκεφαλός μου τι σημαίνει αυτό ακριβώς. Αν έπρεπε να περιγράψω το πώς ένιωθα, θα έλεγα απλά περίεργα. Και γενικά και για τις προηγούμενες 3 εβδομάδες αυτό που ένιωθα ήταν περίεργα. Το κύριο, ας πούμε, πραγμάτων που ένιωθα ήταν περίεργα. Δεύτερη εβδομάδα ακολουθεί το ίδιο, απλά με λιγότερο delusional στοιχείο. Είμαι πιο συνειδητοποιημένη και μου φάση. Ναι, αρχίζω και καταλαβαίνω τι σημαίνει αυτή η απόφαση και αρχίζω και καταλαβαίνω κάποια πράγματα και τα νιώθω λίγο, ας πούμε.
σαν συναίσθημα, η κατάσταση που έλεγα ότι επικρατεί είναι περίεργη. Έχω να προσθέσω κάτι άλλο? Όχι. Και επίσης πολύ περίεργα και πάρα πολύ ηρεμία. Τι εννοείς έχω πρώην? Τι εννοείς, λέω σε άτομα που δεν με ξέρουν, ότι έχω χωρίσει και μου λένε «Α, ο πρώην σου», και μου φάσει, συγγνώμη, ποιος? Ποιος? Ποιος είναι αυτός, ο κύριος? Δεν το ξέρω. Έτσι. Και είναι πολύ περίεργη εμπειρία αυτή για μένα. Παιδιά, σήμερα είναι η μέρα. Ήρθε επιτέλους η μέρα που θα κλέψουμε ένα καρότσο από το σούπερ μάρκετ. Δεν το ορκίζομαι, πήγα να λυκουθυμίσω. Oh, the wind whistles down the cold dark street tonight, and the people, they were dancing to the music vibe, and the boys just the girls with the girls in their hair, while the shouting men who just sit way over there, and the songs they get louder, each one better than before, and you're singing the songs thinking this is a life, and you wake up in the morning and your hip is twisted sides. Where you gonna go, where you gonna go, or where you gonna sleep tonight? And you're singing the songs thinking this is a life, and you wake up in the morning and your hip is twisted sides. Where you gonna go, where you gonna go, or where you gonna sleep tonight, or where you gonna sleep tonight? Για περνάω πάρα πολύ δύσκολα. Και όλα κάθομαι έτσι, σε εμβριακή στάση και κοιτάζω το κινητό μου. Μ' αρέσει που πλέον να το τραβήξω αυτή τη στιγμή αυτό το βίντεο, αλλά αυτή τη βδομάδα είμαι πολύ περίεργα ψυχολογικά. Νομίζω μέχρι στιγμής είμαι στα χειρότερά μου. Τελικά δεν ξέρω τι μου γίνεται βασικά. Νιώθω ότι δεν έχω επαφή με την πραγματικότητα. Νιώθω ότι το μυαλό μου ξεχνάει όλες μου τις αναμνήσεις και τις ανθρώπινες συνδέσεις που έχω κάνει ποτέ στη ζωή μου. Και απλά νομίζει ότι ό,τι έχω ζήσει ποτέ είναι αυτό εδώ και τώρα. Και δεν υπήρξε πριν και δεν θα υπάρξει μετά. Αλλά μέσα μου κάπως λίγο κάτι με τρώει κιόλας. Ότι και κάτι ακόμα, να συζητήσετε, κάτι να το κάνετε. Που προέρχεται από το γεγονός ότι δεν είμαι ευχαριστημένη με αυτή την κατάσταση που επικρατεί μάλλον, και ότι ακόμα το κεφάλι μου ψάχνει να βρει λύσεις και πράγματα και ελπίδα σε όλο αυτό. Και δεν υπάρχει πείρα. Νιώθω ότι το πιο δύσκολο για μένα είναι ότι ακόμα με πληγώνουν κάποια πράγματα. Και δυσκολεύομαι περισσότερο με αυτό το κομμάτι τώρα. Εγώ με τρώει μέσα μου, ας πούμε, κάποια κομμάτια. Να βρω κατανόηση για αυτά. Ας πούμε, σήμερα είχαμε έρθει στον άφυλο, φτιάχναμε τα πράγματα. Και είχε φέρει η γιαγιά μου πάρα πολύ φαγητό. Και είχα στεναχωρήσει φουλ, ξέρω. Και τύπου άρχισε να κρύβει το στην. Γιατί είχα πάρα πολύ φαγητό. Πολύ ωραίο φαγητό και ήθελα να το μοιραστώ μαζί του, ξέρω. Και μου φάνηκε στεναχωριόμουν που δεν θα μπορώ να το μοιραστώ μαζί του. Επειδή χαιρόμουν που έχω φαγητό πολύ καλό. Ότι έχω έρθει και είμαι ξεπουλισμένο φαγητό και θέλω να το μοιραστώ μαζί του, ξέρω. Δεν ήταν εδώ. Οπότε τώρα απλά, αφού έχω συνειδητοποιήσει κάποια πράγματα που ήταν να συνειδητοποιήσω, τώρα απλά περνάω το στάδιο της κατάθλιψης λίγο. Νιώθω μια μοναξιά, νιώθω ένα κενό, νιώθω τελείως ολοκληρωτικά, απόλυτα μόνη μου σε αυτόν τον κόσμο και πως δεν έχω κανέναν άνθρωπο για μένα εδώ πέρα να με στηρίξει και να με βοηθήσει και να με αγαπήσει. Αυτή η εβδομάδα δεν μου έχει πάει καθόλου καλά. Βασανίζομαι και κλαίω και περνάω δύσκολα γενικά. Η μόλι μόνο έχει ένα παγκάκι ντυμένη fucking clown, ξέρω εγώ, τι κατά είναι αυτό. Μπρο, κοιμάμαι 10-11 η ώρα το πρωί και ξυπνάω 8 η ώρα το απόγευμα. Ναι, έχουν περάσει 42 μέρες από που χωρίσαμε και οι μέρες που έχω περάσει σε αποκλειστική απομόνωση είναι 30. Οπότε τις θυμάμαι και ο εγκεφαλός μου πάει να μου ρίξει φταίξιμο κάπως, να μου ρίξει φταίξιμο ότι έκανες αυτά τα παντελάδια. Άμα έκανες αυτό διαφορετικά, τότε δεν θα ήταν καλύτερα, ας πούμε, τα πράγματα. Ότι άμα δεν είχες κάνει αυτό ψάχνει να βρει τι έκανα λάθος κάπως. Και απλά να αποδεχτώ ότι είναι μια δύσκολη κατάσταση αυτή τη στιγμή που εννοείται δεν θα σ' αρέσει και εννοείται το μυαλό σου, η καρδιά σου αυτή τη στιγμή θα σε πάει λίγο κόντρα και θα σου πει μα πρέπει, τι γίνεται,
σπίτι. Αλλά δυστυχώς έχουμε και λέμε λοιπόν. Την 5η εβδομάδα, παιδιά μου, υπήρξε πάρα πολύ κατάθλιψη από ό,τι φαίνεται εδώ πέρα. Ναι, νιώθω ότι η ζωή μου δεν έχει νόημα. Νιώθω ένα συναισθήμα κενό. Νιώθω μια έλλειψη, νιώθω άσχημα. Δεν κάνω τίποτα με τη ζωή μου. Δεν κάνω απολύτως τίποτα. Νιώθω ότι η ζωή μου δεν έχει νόημα. Νιώθω ένα τεράστιο κενό μέσα μου. Νιώθω απλά χάλια, ούτε καν χάλια. Νιώθω ένα τίποτα. Είδα και στον ύπνο μου κάποια πράγματα. Δυστυχώς. Ναι, είδα στον ύπνο μου κάποια πράγματα τα οποία ήταν πολύ ωραία. Δεν ξέρω, θα βάλω μια εικόνα εδώ πέρα, η οποία θα περιγράφει μάλλον το πώς νιώθω. Ένιωθα σαν αυτό το πιο άσχημο ψάρι του κόσμου. Το πιο άσχημο ψάρι του κόσμου είναι ένα τεράστιο ψάρι που είναι έτσι πολύ γλιτσερό κάπως. Αυτό ένιωθα, σαν αυτό. Θέλω να κλάψω τα νεύρα μου, μαλάκα. Θέλω να κλάψω γενικά, δεν ξέρω τι σκατά. Και έχω τόσα νεύρα. Θέλω να κλάψω τα νεύρα μου. Και δεν έχω τι να κάνω με όλα αυτά τα νεύρα πλέον. Δεν μπορώ να τα βγάλω πουθενά, γιατί νιώθω θυμό πολύ μετά από ότι θα έπρεπε να έχω νιώσει θυμό. Και τώρα δεν έχω πού να τον βάλω. Αυτό εδώ φταίει για όλα. Εσύ φταίς για όλα. Δεν θα αρχίσω να ρεντζάρω πάλι για όλες τις συνειδητοποιήσεις που μου έχω στο κεφάλι μου. Για όλο το θυμό που δημιουργείται μέσα μου, για το γεγονός ότι η συναίσθησή μου πέθανε μια random Κυριακή. Γιατί μου σκάει όλο μαζεμένο. Γιατί κάνω συνειδητοποιήσεις μια random Κυριακή, 2 μήνες, 3 αφού το έχω χωρίσει. Και δεν μπορώ να κάνω τίποτα και βλέπω πράγματα μέσα στη σχέση πώς πολύ με επηρεάζανε και δεν μπορώ να κάνω τίποτα γι' αυτά. Ναι, με τρώει λίγο μέσα μου βασικά αυτό το πράγμα, λίγο σαν κάποιος εκνευρισμός προς τον εαυτό μου, παραδοσία κάπως. Επειδή διάβαζα αυτές τις συνθήκες και ένιωθα εκνευρισμό με τον εαυτό μου που με άφησα να μπω σε αυτές τις συνθήκες κάπως. Να πληγωθώ τόσο πολύ, να το πω έτσι. Νιώθω ενόχληση και εκνευρισμό προς τον εαυτό μου. Επειδή δεν συνειδητοποίησα ότι λειτουργούσα με κάποιους τρόπους που δεν με βοηθάγανε ή με κάποιους τρόπους που μπορεί ακόμα και να μου κάνανε κακό ή με κάποιους τρόπους που να μην βοήθαγαν γενικά την κατάσταση. Και δεν είναι μόνο προς τον εαυτό μου, αλλά είναι και προς τον εαυτό μου. It's okay. Yeah. Εντάξει. Θα γίνουν και άλλα πράγματα στη ζωή σου, δεν είναι μόνο αυτό. Μου έχει κάνει ραντεβού. Sitting in the back seat of my car with my arms around my guitar and the rain falls from the roof of the world, nothing around, just the trees and the ground. There's a bird in a tree singing a song just for me, just for me. Κλείστε τα μάτια και σκεφτείτε αυτό που θέλετε να γίνει, να γίνεται. Σκεφτείτε το. Αρχίζει να επιστρέφει το σπάρκ. Η μέρα μου σήμερα ήταν τέλεια. Έχω κάνει χ. Η ζωή μου πάει πολύ καλά. Από εδώ και πέρα τα πράγματα θα γίνονται καλύτερα. Νιώθω αισθητή διαφορά. Νιώθω πολύ καλύτερα. Νιώθω καλά. Ήταν τέλεια. Ήταν τέλεια. Δεν μπορώ να πω κάτι άλλο. Νιώθω τέλεια, μαλάκα, νιώθω πάρα πολύ καλά. Η ζωή μου είναι τέλεια. Δεν ξέρω, φίλε. Τώρα συγκινούμε πάλι. Νιώθω πολύ καλά. Ήταν πολύ ωραία μέρα σήμερα. Αρχίζω να βρίσκω το σπάρκ μου, φίλε. Παιδιά, αυτό είναι. Αυτό είναι το κύριο θέμα αυτής της εβδομάδας. Βρίσκω το σπάρκ μου. Ανυπομονώ πολύ να δω τι με επιφυλάσσει στο μέλλον. Ναι, αυτό έτσι, δεν ξέρω. Να γνωρίσω καινούριο κόσμο. Να γνωρίσω καινούριο κόσμο. Αλλά έχει αρχίσει ο κόσμος και μου την πέφτει. Και με σφάση μυρίζουν την αγαμία. Τι συμβαίνει, δεν μπορώ να καταλάβω. Που εντάξει, δεν νομίζω ότι είναι κάτι υπερβολικό για τα κοριτσίστικα στάνταρds. Δηλαδή δεν ξέρω. Θα μου πεις τι διαφορετικό έχω εγώ από τις άλλες κοπέλες, αλλά. Ρε, εγώ δεν είμαι σαν τις άλλες κοπέλες. Εμένα μου την πέφτουν.
Τώρα έχουν αρχίσει να μην πέφτουν, γιατί είμαι τόσο διαφορετική. Εντάξει, φτάνει τώρα. Έχω περάσει στο στάδιο που ήμουν απλά θυμωμένη. Και απλά το έχω ξεπεράσει και λέω εντάξει. Παίζω κιθάρα και ακούω αυτά που έχω γραφημένα στο κινητό μου και έχω εννοείται κλασικά το yapping εδώ πέρα με το κλαψούρισμα. Sad. Tops. Αλλά είναι κάποιες μικροστιγμές που ακόμα υποσυνείδητα όλος μου ο οργανισμός πάει να παλέψει γι' αυτό, ξέρω εγώ. Τύπου, ο εγκεφαλός μου λειτουργεί με τρόπους που πάει να βρει λύση. Λες και υπάρχει νόημα να βρεθεί μια λύση αυτή τη στιγμή. Κάπως λίγο έτσι ας πούμε κατάσταση. Δηλαδή από όταν θυμάμαι τον εαυτό μου, ήθελα πάρα πολύ να έχω τον άνθρωπό μου κάπου σε αυτή τη ζωή. Που δεν χρειάζεται να ήταν ερωτικό, μπορεί να ήταν φιλία, μπορεί να ήταν οτιδήποτε, αλλά θα ήταν μια σύνδεση που θα μου πρόσφερε αυτή τη σιγουριά ότι δεν πρόκειται να χαθεί. Θα ήταν τόσο βαθύ, θα υπήρχε τόση ένωση, υπάρχει τόση σύνδεση, που στην ουσία καταλήγει να είναι ένα πράγμα. Καταλήγω να είμαι εγώ απλά. Δεν ξέρω πώς να το εξηγήσω. Και δεν έχει να κάνει με την ομοιότητα, αλλά νιώθω ότι η σύνδεση που ψάχνω μπορεί να υπάρξει μόνο με τον εαυτό μου. Δεν θα έρθει κανένας να σε σώσει, δεν θα έρθει κανένας να σε πάρει στη χούφτα του και να σου πει «Ωχ, έλα εδώ σε μένα, εγώ θα σε φροντίσω και θα σου δώσω τα πάντα που χρειάζεσαι». Γιατί αυτό. Ναι, πρέπει να κάνω detach από ιδέες και από πράγματα και από ανθρώπους και γενικά. Με το να δίνεις ενέργεια στον εαυτό σου και να εστιάζεις στον εαυτό σου, τόσο πιο πολλά πράγματα ελκύεις στη ζωή σου και τόσο πιο υγιείς συνδέσεις μπορείς να χτίσεις και με άλλους ανθρώπους και πράγματα, γιατί δεν βασίζεσαι πάνω τους. Πρέπει με τον άλλο να ξεχυλίζετε από ενέργεια, να είστε γεμάτοι από ενέργεια και αυτό να βγαίνει προς τα έξω και να ξεχυλίζετε πάνω στον άλλον. Όχι να είσαι μισοάδιος και να προσπαθείς να γεμίσεις τα κενά σου, το να μπαίνεις μέσα στον άλλον άνθρωπο, ξέρω, και να μισό και μισό κάνει ένα, ξέρω εγώ. Όταν κάτι που έχεις έμφυτο μέσα σου χάνεται σιγά σιγά χωρίς να το καταλάβεις, οπότε δεν μπαίνεις στη διαδικασία να εμπεδώσεις την απώλειά του. Και κάποια στιγμή, από εκεί που το έχεις χάσει τελείως για πολύ καιρό, επιστρέφεις πίσω στη ζωή σου. Νιώθεις πολύ overwhelmed από αυτή την κατάσταση. Σίγουρα είναι θετικά συναισθήματα, αλλά δεν είναι απλά ενθουσιασμός ή απλά χαρά. Ότι το πόσους χρόνους έχεις περάσει χωρίς αυτόν, χωρίς αυτό το πράγμα, χωρίς αυτή τη μαγεία. Πόσους χρόνους έχεις περάσει χωρίς να ξέρεις ότι δεν έχεις αυτό το πράγμα. Οπότε διάβασα και έμαθα τι είναι το δραματικό τρίγωνο. Ωραία. Είναι ένα μοντέλο δυσλειτουργικών κοινωνικών αλληλεπιδράσεων που περιγράφει παιχνίδια εξουσίας με 3 ρόλους. Στην ουσία είναι toxic τρόποι να συνδέεσαι με άλλους ανθρώπους. Ωραία. Και έχουμε 3 ρόλους σε αυτό το τρίγωνο. Έχουμε το θύμα, το σωτήρα και το θήτη. Συνειδητοποίησα κάποιες δυναμικές στις οποίες βρισκόμουν εγώ προσωπικά. Υπάρχει το κομμάτι που με προβληματίζει, που είναι η έλλειψη εμπειρίας, ωραία. Το οποίο ακόμα και λογικά να μην το πιστεύω, ας πούμε, ότι δεν θα ξανυπάρξει ποτέ, είναι και λίγο μέχρι να ξαναγίνει, ας πούμε. Ότι ρε φίλε, ήταν πρώτη μου εμπειρία, δεν έχω άλλες εμπειρίες αντικειμενικά πρώτα. Δηλαδή, έχω φιλήσει ένα άτομο, ξέρω, ένα φιλί. Και μετά όλα τα υπόλοιπα με ένα άτομο ξαφνικά, πρώτος έρωτας, πρώτη αγάπη, πρώτη σχέση, πρώτα τα πάντα. Και σοβαρή σχέση, όχι χαχά. Το μόνο πράγμα που ξέρω είναι με αυτό το άτομο. Οπότε, ρε φίλε, κάπως λίγο φάση. Αλλά λογικά, ας πούμε, δεν πέρασε αυτή τη φάση ότι να πιστεύω όντως ότι δεν ξέρω κανένα. Έχει να κάνει πάρα πολύ και με το άτομο. Ωραία. Αλλά είναι κάτι το οποίο είμαστε ικανοί ως άνθρωποι να νιώθουμε. Ωραία. Ο έρωτας, π.χ. η αγάπη, όλο αυτό το συναίσθημα. Οπότε δεν βγάζει νόημα να μην το ξανανιώσεις ποτέ. Στην ουσία νιώθεις κάτι για το άτομο. Είναι απλά ένα συναίσθημα. Ωραία. Και τα συναισθήματα δεν έχουν αυτή τη φύση. Δεν υπάρχει κάποιο άλλο συναίσθημα που να μπορείς να το νιώσεις μία φορά και να μην μπορείς να το ξανανιώσεις. Ναι, γιατί τρελαινόμαστε πάρα πολύ μαλακά. Ρε φίλοι άνθρωποι, είμαστε τόσο γελοί ώρες. Είμαστε πάρα πολύ χαριτωμένοι. Τρελαινόμαστε τελείως, χάνουμε τα λογικά μας.
ερωτευόμαστε με κάποιον και νομίζουμε ότι είμαστε τόσο special. Μαλάκα, δεν το έχω ξανανιώσει αυτό ποτέ, δεν το έχει ξανανιώσει κανένας άλλος. Δεν γίνεται να το νιώθω εγώ αυτό. Το πιο έντονο πράγμα που έχω νιώσει, όλα είναι τέλεια. Και νιώθεις παθιασμένος και νιώθεις τέλεια και αυτό και δεν ξέρεις τι σου γίνεται και αυτό. Και μετά, μαλάκα, σου έρχεται, σου σκάει η μαλακία στη μέση και στο γαμάει όλο. Και λες, όχι. Και πληγώνεσαι και γράφεις ποίηση μόνος σου στις 3 ώρα το βράδυ ενώ κλαις με το μαξιλάρι σου. Και κάθεσαι και σκέφτεσαι τα πιο χαζά πράγματα και βλέπεις κάτι και αρχίζει και κλαις γιατί σου θυμίζει τον πρώην σου, ξέρω εγώ. Και είναι το πιο random fucking πράγμα του κόσμου. Γινόμαστε emo για ένα καιρό και λέμε ότι αυτό δεν θα το ξανανιώσω ποτέ. Μόνο εγώ ήξερα τι ένιωσα. Κανείς άλλος δεν το πιάνει όλο αυτό που νιώθω. Δεν με καταλαβαίνει κανένας. Δεν καταλαβαίνει κανείς τον πόνο μου. Και τελικά κάθε γαμμένος άνθρωπος περνάει ακριβώς το ίδιο. Όχι με τον ίδιο τρόπο, αλλά την ίδια φάση, bro. Και μετά κάνει τον κύκλο το λεφτό. Και βλέπεις κάποιον άλλο. Μια μέρα. Μια ωραία πρωία. When you know, you know. When you know, you know. It kinda makes me laugh. Running down that path when you're good as gold. 'Cause when you know, you know. The words all my friends, with their red flags, their white nights, their black eyes, and their blue eyes. If you're asking yourself, how do you know? And that's your answer. The answer is no. Yeah, run, your head's on fire. Run away like your head is on fire. 'Cause baby, if your love is in trouble, baby, if your love is in trouble, baby, if your love is in trouble. When you know, you know. When you know, you know. It kinda makes me laugh. Running down that path when you're good as gold. 'Cause when you know, you know. When you're old, you're old. Like Hollywood and me. The diamond on your ring. The soul that you bring to the table. One that makes me stay. In a minor key. 'Cause when you know, you know. When you know, you know. So if you don't know, don't give up. 'Cause you never know what the new day might bring. Maybe tomorrow you'll know. Maybe tomorrow you'll know. Maybe tomorrow you'll know. I mean, join the party. By the way, the party's December 18. Hey, let's waltz this out, kid. 'Cause when you know, you know. When